Τα παπούτσια μου έχουν καταστραφεί και τα δάχτυλα των παιδιών μου βγαίνουν και πεθαίνω από το κρύο. Πήγα στον κύριό μου χθες το βράδυ και με απέσυρε. Τι προσήλθες, αδελφέ, προσπίπτον το Αγίο Θυσιαστηρίο και τη Αγία Συνοδεία ταύτη, ποθών των βίων της ασκήσεως τίμιε Πάτερ. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Πενταπόλεως και αγαπητέ Χριστό αδελφέ Κύριε Νεκτάρια, και τι θέλει αυτό το πράγμα. Εγώ και η καρδιά μου στα χέρια σου παραδιδόμαστε. Η ψυχή μου είναι συντετριμένη. Ποιος είσαι εσύ, ο οποίος γεμίζεις φως τη μοναξιά της ψυχής μου? Πες μου, ποιος είσαι εσύ και γιατί ο κόσμος προσεύχεται σε σένα? Σας παρακαλώ. Filmul documentar Nectarul Iertării. Sfântul Nectarie de la Eghina. Duminică, 9 noiembrie, de la ora 20.